Γενικά η χώρα μας γέμισε πρόσφυγες. Δεν είναι οικονομικοί μετανάστες. Το 2015 πέρασαν από την Ελλάδα 850.000 πρόσφυγες, από τους οποίους το 91% προέρχονταν από εμπόλεμες ζώνες. Σύμφωνα με στοιχεία της ΥΠΑΤΗΣ Αρμοστίας του ΟΗΕ, το 56% από τη Συρία, το 25% από το Αφγανιστάν, το 10% από το Ιράκ, το 3% από το Πακιστάν και το 6% από άλλες χώρες. Η ευαίσθητη περιοχή της Μέσης Ανατολής έχει μακρά ιστορία πολέμου. Αίγυπτος, Ισραήλ, Παλαιστίνη, Ιράν, Ιράκ, Λίβανος, Περσικός κόλπος, Αφγανιστάν, Συρία. Το 2011 υπήρξε μια χρονιά ελπίδας για τα κράτη της Μέσης Ανατολής και της Αφρικής. Εξεγέρσεις για δημοκρατία και κοινωνική δικαιοσύνη που όμως κατέληξαν σε εσωτερικές εμφύλιες διαμάχες. Ο θρησκευτικός φανατισμός και οι ανταγωνισμοί μεταξύ ΗΠΑ, Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ρωσίας, περιφερειακών δυνάμεων οδήγησαν σε κοινωνικό και πολιτικό χάος. Ιδιαίτερα στη Συρία εμπλέκονται στο πόλεμο οι κυβερνητικές δυνάμεις του Άσαντ, ο ISIS, οι διάφορες θρησκευτικές σέκτες, η Ρωσία, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο Καναδάς, η Σαουδική Αραβία, το Ισραήλ, η Τουρκία. Μήλων της έρηδος, η γεωπολιτική θέση και ο ενεργειακός πλούτος της Συρίας και ο έλεγχος της περιοχής. Η Συρία, με τον πολιτισμό των 10.000 χρόνων, η Δαμασκός, το Χαλέπι, η Παλμύρα, η Λατάκια, μετατράπηκαν σε 5 έτη σε σωρό ερειπίων, όπου βασιλεύει η πείνα, η απόγνωση. Παραμονή στη χώρα σημαίνει βέβαιο θάνατο. Η Συρία, που στο παρελθόν φιλοξενούσε 4 εκατομμύρια Παλαιστίνιους, εγκαταλείπεται μαζικά. 100.000 Σύριοι το μήνα καταφεύγουν σε γειτονικές χώρες: Αίγυπτο, Ιορδανία, Λίβανο, Ιράκ, Τουρκία. Η ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ καταγγέλει σοβαρές παραλήψεις στις χώρες αυτές όσον αφορά στο σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αναφέρεται στη θέση των γυναικών της Συρίας, που οι άνδρες τους σκοτώθηκαν ή εχμαλωτίστηκαν, καθώς είναι τα μόνα στηρίγματα των οικογενειών. Αντιμετωπίζουν την πείνα, τις τραυματικές εμπειρίες, την περιφρόνηση, τις απειλές, τη βία, το φόβο. Ταπεινώνονται επειδή έχουν χάσει τα πάντα. Μόλις το 1/5 εργάζονται επ' αμοιβή. Μερικές αναγκάζονται να στείλουν τα παιδιά τους να δουλέψουν. Εξαρτώνται άμεσα από την ανθρωπιστική βοήθεια της ΥΠΑΤΗΣ Αρμοστίας. Το 1/3 αναφέρει ότι δεν έχει επαρκή τροφή. Η Guardian βρέθηκε στη Τουρκία. Νεαρές Σύριες ενθαρρύνονται να παντρευτούν με Τούρκους. Γάμοι από απόγνωση. Γιατροί καταγγέλουν βία και κακομεταχείριση. 4.000 Σύριες έχουν παντρευτεί με αυτόν τον τρόπο. Γάμοι χωρίς επίσημα έγγραφα από ημάμι, συχνά με Τούρκους ήδη παντρεμένους, παρά την απαγόρευση της πολυγαμίας. Η μεγαλύτερη πληγή όμως στο προσφυγικό είναι τα ασυνόδευτα παιδιά. Σύμφωνα με τον Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης, κατά το 2015 πνίγονταν στο Αιγαίο καθημερινά, κατά μέσο όρο, 2 παιδιά. Τον τελευταίο χρόνο πέρασαν στην Ευρώπη 270.000 προσφυγόπουλα. Το 1 στα 10 ήταν ασυνόδευτο, με μέσο όρο ηλικίας 16 ετών.
Προέρχονται από εμπόλεμες ζώνες, έχουν διασχίσει εκατοντάδες χιλιόμετρα με τα πόδια και έχουν γλιτώσει από τα κύματα του Αιγαίου. Σύμφωνα με την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ, τα παιδιά κινδυνεύουν στα υπερσυνοστισμένα κέντρα υποδοχής να υποστούν κακομεταχείριση και σεξουαλική βία. Άλλα παιδιά εξαναγκάζονται σε σεξουαλικές σχέσεις για λόγους επιβίωσης ή για να πληρώσουν τους διακινητές. Ακόμα και αν καταγραφούν και φιλοξενηθούν σε χώρους υποδοχής, φεύγουν για να βρουν τις οικογένειές τους στην Ευρώπη. Πληρώνουν αδρά έναν υποτιθέμενο συγγενή διακινητή. Αυτός θα τα περάσει με ψεύτικο διαβατήριο στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας ή στην Αλβανία. Πριν κλείσουν τα σύνορα, η τιμή ήταν 800 ευρώ το άτομο. Μόλις φραγίστηκαν, έφτασε τα 1500 ευρώ, ενώ μερικοί ζητούν μέχρι και 10.000. Η Europol ανακοίνωσε ότι 10.000 προσφυγόπουλα έχουν χαθεί στην Ευρώπη τα 2 τελευταία έτη. Μπορεί από το να χρησιμοποιούνται σε κυκλώματα επετείας μέχρι να είναι σκλάβοι του σεξ ή να έχουν πουληθεί τα όργανά τους. Στη Γερμανία και στην Ουγγαρία υπάρχουν στοιχεία για κυκλώματα σεξουαλικής εκμετάλλευσης. Στη Γερμανία έχουν εξαφανιστεί 4.749 παιδιά, στην Ιταλία 5.000 και στη Σουηδία 1.000. Η ελληνική αστυνομία αντικρούει τα νούμερα και αποδίδει μεγάλο μέρος σε βιβλοεγγραφές, σε ελλειπή διακρατική συνεργασία των αρχών και σε γονική αρπαγή. Η έκθεση των Ευρωπαίων συνηγόρων καταγγέλει ότι η Ευρώπη παραβιάζει τις θεμελιώδεις αρχές των δικαιωμάτων των παιδιών και αδυνατεί να τα προστατεύσει. Στόχος των πιο ευκατάστατων προσφύγων είναι ο δρόμος προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η διαδρομή είναι γνωστή. Κωνσταντινούπολη, μικρασιατικά παράλια, ελληνικά νησιά. Οι διακινητές προπληρώνονται αδρά και παραπλανούν τους πρόσφυγες για το ταξίδι, τις βάρκες, τους πνιγμούς. Το Αιγαίο μετατράπηκε σε υγρό τάφο. Ενδεικτική είναι η μαρτυρία ενός Σύριου πρόσφυγα με ειδικές ανάγκες, του Κιουσάη, που μας παραχώρησε συνέντευξη με τη διαμεσολάβηση του Ελληνικού Φόρουμ Προσφύγων. Μετά από παραμονή 2 ετών στην Κωνσταντινούπολη, αποφάσισε να φύγει προς την Ευρώπη, καθώς η βοήθεια που του παρήχε η ύπατη αρμοστία ήταν μόλις 130 ευρώ το μήνα. Προορισμός του η Ολλανδία, όπου θα διέμενε σε συγγενείς και θα συνέχισε τις σπουδές του στη γραφιστική. Ήθελε κάτι απλό, να μπορεί να ζήσει μόνος του. Ακολούθησα το γνωστό δρόμο της φυγής προς τη Σμύρνη για να περάσω με βάρκα. Η τιμή για βάρκες φουσκωτές περίπου 7 μέτρων ήταν 1.000 ευρώ. Μας στίβαξαν μέσα 50 άτομα. Μου πέταξαν στη θάλασσα το αναπηρικό καρότσι για να στριμώξουν άλλον έναν. Μου έσπασαν τα μυοπικά γυαλιά. Ο ένας πάνω στον άλλο. Sit down, stay calm. I said everybody, stay down, stay calm. Everybody sit down and keep calm, okay? We take you all up. Calm. I said everybody, stay down. Πυροβολούσαν όποιον δίσταζε να επιβιβαστεί. Δεν υπήρχε γυρισμός. Οι γυναίκες και τα παιδιά ούρλιαζαν. Μας είπαν ότι σε μισή ώρα θα φτάναμε στη Σάμο, έδειξαν και σε έναν πώς να οδηγήσει. Ο οδηγός δεν ήξερε, έχασε το δρόμο. Ασφικτιούσαμε από έλλειψη οξυγόνου. Μετά από 2 ώρες έχασα τις αισθήσεις μου. Τελικά φτάσαμε στην ελληνική νησίδα Νερά. Με πέταξαν πάνω σε ένα βράχο, από όπου έπεσα και έσπασα το χέρι μου. Με βοήθησε μια Ελληνίδα που είχε καντίνα. Με πήρε σπίτι της, με έπλυνε, μου έδωσε καθαρά ρούχα και 100 ευρώ και με ρίμνησε να μεταφερθώ στο νοσοκομείο της Σάμου από το λιμενικό. Ακόμα επικοινωνεί μαζί μου στον Ελαιώνα. Το Ελληνικό Φόρουμ Προσφύγων επισημαίνει ότι το κύμα αλληλεγγύης προς τους πρόσφυγες τους έχει καταπλήξει και ότι ελπίζουν να κρατήσει. Υπάρχουν βέβαια πολλά περιστατικά εκμετάλλευσής τους, αλλά απομονώνονται από τις άτυπες ομάδες αλληλεγγύης και τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Η ελληνική κοινωνία έχει υποδεχτεί με αμφίθυμα συναισθήματα το κύμα των προσφύγων. Τρομάζει κάτω από το βάρος της οικονομικής κρίσης, από την έξαρση της τρομοκρατίας και από το ξενοφοβικό κλίμα στην Ευρώπη. Είναι όμως μια κοινωνία που έχει και ίδια προσφυγικά βιώματα. Η λογική μνήμη ανακαλεί τι σημαίνει προσφυγική αθλιότητα και απελπισία του ξυριζωμού.
και τι σημαίνει να υποστείς τη ξενοφοβία και τον ρατσισμό. Στην Πανάνα γεννήθηκα κι εγώ. Ένα μεγάλο μέρος των προσφύγων στην Κεσσαμινή. Από ένα σημείο και κάτω μας είχαν κάνει παράγες. Οι πρόσφυγες αντιλαμβάνονται τις οικονομικές δυσκολίες της χώρας μας και εκτιμούν την αλληλεγγύη που τους προσφέρεται. Όμως, η πολιτική των κλειστών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης αγριεύει τα πράγματα. Οι άνθρωποι χάνουν την ελπίδα τους και οδηγούνται σε βιαιότητες και συγκρούσεις. Η παγερή αδιαφορία των περισσότερων ευρωπαϊκών χωρών, οι ξενοφοβικές και ρατσιστικές διαδηλώσεις, οι φράχτες και οι κατασχέσεις κοσμημάτων είναι το πρόσωπο της πολιτισμένης Ευρώπης προς τους πρόσφυγες. Η νομιμοποίηση της μεταφοράς των προσφύγων και η ισομερής κατανομή τους στην Ευρώπη είναι η διέξοδος στο προσφυγικό. Η οριστική λύση όμως είναι η κατάπαυση των πολεμικών συγκρούσεων. Χρειάζεται στράτευση όλων σε αυτή την κατεύθυνση. Γιατί όπως έχει δείξει η ιστορία, ο πόλεμος δεν γνωρίζει σύνορα. Γρήγορα γενικεύεται και παρασύρει στη δίνη του την ανθρωπότητα. The Syrians need help now. You just stop the war, and we don't want to go to Europe. Just stop the war in Syria. Just that. Just stop the war in Syria. Just that. Just stop the war in Syria. Just that. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're